Σήμερα θα δούμε τι είναι τα pivot tables και πώς θα μπορούσαμε να τα αξιοποιήσουμε σε απλά σενάρια και σε λίγο πιο σύνθετα. Ο περισσότερος κόσμος θεωρεί τα pivot tables κάτι πάρα πολύ σύνθετο και πολύ μπερδευτικό, αλλά η αλήθεια είναι ότι πλέον έχουν γίνει αρκετά απλά και ήδη σε βοηθάει και το Excel να τα φτιάξεις. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τα δεδομένα μας. Εδώ έχουμε μια λίστα από δεδομένα, τα οποία έχουν 5 κολόνες, μία κολόνα για την ημερομηνία, το προϊόν, τα branches, τα units και τα sales σε ευρώ. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι έχουμε δεδομένα από το 24 μέχρι το 27, έχουμε 4 προϊόντα, έχουμε 4 branches, έχουμε κάποιες τιμές από 1 έως 8 και έχουμε και κάποιες τιμές σε ευρώ από 10 έως 50. Τώρα, πάμε να δούμε πώς φέρνουμε αυτά τα data. Αν τα data μας δεν είναι δομημένα σε table, καλό είναι να τα κάνουμε για να μπορούμε να επεκτείνουμε τον πίνακα αυτό όποτε χρειάζεται και να ενημερώνεται το pivot table που είναι συνδεδεμένο με αυτό το πίνακα. Οπότε, πώς βάζουμε ένα pivot table? Insert και πάμε από το pivot table. Αν θα πάμε εδώ, διαλέγει τον πίνακα αυτό που λέγεται Chocolate Sales και μας λέει να το βάλουμε σε νέο worksheet, σε existing και έχει κάποια επιλογή data model. Τώρα εδώ εμείς δεν θα προχωρήσουμε με αυτό, θα πάμε να δούμε τις πιο απλές επιλογές για αρχή, έστω ότι είμαστε κάποιος άνθρωπος που δεν έχει εξοικειωθεί πολύ με το pivot table. Τι κάνουμε? Πάμε στο recommended pivot tables, στο οποίο αν έχουμε μια καλή δομή στα δεδομένα μας, που έχουμε δηλαδή ίδιου τύπου τιμές κάτω από κάθε κολόνα και δεν υπάρχουν ημερομηνίες και τίτλοι και ημερομηνίες και τίτλοι στην ίδια κολόνα, αλλά κάθε κολόνα έχει τιμές της ίδιας μεταβλητής, αν ημερομηνία, product κτλ. Τότε μπορεί να καταλάβει σχετικά εύκολα το Excel και να μας προτείνει διάφορες προτάσεις. Υπάρχει sales by branch and product, sales δηλαδή σύνολα πωλήσεων by branch και product, στα οποία είδε κάποια συχνότητα που επαναλαμβάνονται. Sales and units by branch, που διαλέγει το branch και φέρνει αθροίσματα για units και για sales, γιατί κατάλαβε ότι αυτά τα δύο είναι μεταβλητές τις οποίες μπορεί να αθροίσει. Sales by product and branch, βάζει δηλαδή μια ιεραρχία, στην οποία πάνω στην ιεραρχία υπάρχει το KitKat, το προϊόν, και φωλευμένα υπάρχει το branch, άρα μας λέει ότι 2.977 είναι από όλα τα υποκαταστήματα για KitKat και sales by branch and product. Οπότε εδώ η ιεραρχία είναι πρώτα το branch και μετά τα products και βλέπεις ότι η Αθήνα έχει 4.610 και ούτω καθεξής. Τώρα αυτά είναι τα πρώτα αποτελέσματα που μας δίνει, έχει και άλλα τα οποία θα μπορούσε να μας δώσει. Θα μπορούσε να μας δώσει μέρα-μέρα και το σύνολο του κάθε στοιχείου. Όμως μπορούμε να κάνουμε και πολύ περισσότερα πράγματα. Πάμε να διαλέξουμε ένα σχετικά απλό που είναι αυτό και διαλέγουμε σε New Sheet για να είναι πιο καθαρό το αποτέλεσμα. Ωραία. Διαλέγουμε ένα κελί μέσα στο pivot table και βλέπουμε πώς έχει δημιουργηθεί. Βλέπουμε ότι έχουν πάρει 3 tick εδώ και βλέπουμε ότι το branch έχει τοποθετηθεί στις γραμμές. Άρα σε κάθε γραμμή θα βλέπουμε μία-μία τις μοναδικές τιμές που περιέχονται μέσα στην κολόνα branch. Αν ξαναγυρίσω στο sales, το branch είχε 4 τιμές. Στο recommendation 4 τιμές. Και έχει sum of sales που αντίστοιχα εδώ, αν πηγαίναμε στην Αθήνα και βάζαμε Athens, ok, και διαλέγαμε αυτήν εδώ την κολόνα, θα βλέπαμε ότι το sum είναι 4.610. Όσο λοιπόν είναι και στο recommendation και ούτω καθεξής. Τώρα, έστω ότι θέλουμε να διαβάσουμε λίγο καλύτερα αυτά τα νούμερα και βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κανένα δεκαδικό. Δεν θα πάμε να πιάσουμε αυτή την κολόνα ή να πιάσουμε κάποιο αριθμό κελιών εδώ και να πάμε, όπως ξέρουμε, στα συμβατικά μας κελιά να βάλουμε το currency ή το number ή να κάνουμε κάποιο custom numbering format, γιατί όταν θα πάμε να κάνουμε data refresh, όταν έρθουν καινούργια δεδομένα, γιατί αυτό το εργαλείο το φτιάχνουμε για να υποστηρίζει και καινούργια δεδομένα, θα χαθεί αυτό το formatting στις καινούργιες γραμμές. Οπότε ο σωστός τρόπος να το κάνεις είναι ως εξής. Διαλέγουμε ένα κελί εδώ και πάμε στο πεδίο που θέλουμε να κάνουμε edit, στην προκειμένη το sales. Άρα εδώ
πάμε value field settings, number format και λέμε OK, θέλουμε να έχουμε διαχωριστικό για τις χιλιάδες και δεν θέλουμε κανένα δεκαδικό. OK. Και αμέσως επηρεάζονται όλες οι τιμές. Τώρα, έστω ότι έχουμε πολλά νούμερα τετραψήφια, μια μεγάλη λίστα, πώς μπορούμε να τα φτιάξουμε να είναι σωστά? Μπορούμε να κάνουμε sort j to a όπως έχει κάνει εδώ, να κάνουμε κάποιο άλλο sort option, γιατί μπορεί εμείς να μην θέλουμε βάση sales, αλλά να θέλουμε βάση sum of units. Οπότε, εδώ τυχαίνει και είναι η ίδια λογική, γιατί έχει την ίδια σειρά, θα άλλαζε η σειρά. Στην προκειμένη, αν το κάνουμε ανάποδα, θα βλέπαμε μια ανάποδη σχέση. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε αν είναι μεγάλη λίστα? Μπορούμε να πούμε ότι, πιάνοντας ένα κελί, insert, conditional formatting, data bars. Το έχουμε ξαναδεί σε κάποιο άλλο βίντεο αυτό, οπότε εδώ μας δίνει επιλογές. Είτε να τα δείξουμε και στα σύνολα, που άμα είναι πολύ μεγάλη λίστα, τα σύνολα θα υπερκεράσουν τα υπόλοιπα και δεν θα βλέπουμε καθαρή εικόνα σε αυτά, θα φαίνονται πολύ μικρά. Είτε να πάμε απευθείας στις εσωτερικές τιμές, που είναι το καλύτερο στην προκειμένη περίπτωση. Τώρα, αν θέλαμε να κάνουμε και κάτι παραπάνω, αν δεν μας ενδιαφέραν καθόλου τα νούμερα και δεν θέλουμε να φτιάξουμε κάποιο chart ακόμα, θα μπορούσαμε να κάνουμε manage rules, να μπούμε μέσα στο data bar και να πούμε show bar only. OK, apply και βλέπουμε ότι ενώ υπάρχει μέσα στο πεδίο το νούμερο, μπροστά δεν φαίνεται στο report. Οπότε είναι μια εικόνα καλή και αν θέλαμε και το νούμερο και την μπάρα, θα μπορούσαμε απλά να φέρουμε το sales μπροστά, δίπλα στην μπάρα και να έχουμε μια τέτοια εικόνα. Οπότε, τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ? Θέλουμε να φέρουμε το top 10, top 2, top οτιδήποτε. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Πάμε εδώ και λέμε, εφόσον θέλουμε κάτι που έχει να κάνει σε σχέση με τις τιμές και δεν θέλουμε να ψάξουμε κάποιον χαρακτήρα, είμαστε στα value filters και θα πούμε top 10. Εδώ λοιπόν μπορούμε να πούμε, φέρε μου το top 2 των items, βάση sum of sales ή sum of units ή ό,τι θέλουμε. Άρα αν το βάλουμε αυτό, μας φέρνει αμέσως το top 2. Πολύ ωραία. Τώρα, μπορούμε να φέρουμε τα δύο αριθμητικά όπως τα φέραμε εδώ και μπορούμε να μορφοποιήσουμε και πάλι τα κείμενα, τα νούμερα για να είναι όπως θέλουμε, αν ήταν νόμισμα και ούτω καθεξής. Τώρα, αν μας ενοχλούν τα σύνολα, θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε. Άρα, στο design, εδώ υπάρχουν διάφορες επιλογές για subtotals και για units σε grand total. Αν τα βγάλουμε τελείως, τα βγάζει από εδώ. Αν είχαμε προσθέσει ένα ακόμα παιδί στην ιεραρχία και είχαμε τα υποπροϊόντα, θα μπορούσαμε να βγάζαμε τα subtotals για τους γονείς, ας πούμε, τα branches, ή να τα εμφανίσουμε είτε στο πάνω μέρος, είτε στο κάτω μέρος, αν αυτό μας εξυπηρετεί. Και αν αυτό σκοπεύουμε να το δώσουμε σε ένα report που να είναι εκτυπώσιμο, θα μπορούσαμε να βγάλουμε εδώ για αρχή τα φίλτρα. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να το κάνουμε πιο ευανάγνωστο αυτό και να είναι ξεχωριστές οι τιμές για κάθε group, για κάθε branch, Athens, Ηράκλειο κτλ. Πάμε στο field, κάνουμε δεξί κλικ, field settings και εδώ μπορούμε να πούμε στο layout and print να βάλουμε blank line after each item label. Οπότε κάθε φορά που αλλάζει item, Athens, Ηράκλειο κτλ. Να βάζει μια καινή γραμμή. Άρα εδώ γίνεται λίγο πιο ευανάγνωστο και αν διώχναμε τα guidelines το default guidelines του Excel θα ήταν και πιο ευανάγνωστο και στην οθόνη πέρα από την εκτύπωση. Οπότε, τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε ένα Ctrl Z εδώ για να πάμε πίσω. Οπότε, όπως ήμασταν εδώ, θέλουμε να προσθέσουμε κάποια στοιχεία. Τι στοιχεία να είναι αυτά? Να πούμε ότι έχουμε δύο διαστάσεις.
Τι σημαίνει δύο διαστάσεις? Σημαίνει ότι θέλουμε στις γραμμές να έχουμε τη μία μεταβλητή και στις στήλες να έχουμε την άλλη μεταβλητή. Άρα εδώ μπορούμε να πάρουμε το product και να το βάλουμε στις στήλες. Ας πάρουμε μόνο μία μεταβλητή που να θρίζει για να είναι λίγο πιο κατανοητό. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε τα προϊόντα μας και τα branches και βλέπουμε πόσο είναι το καθένα και ούτω καθεξής. Πάλι εδώ με την ίδια λογική θα μπορούσαμε να φτιάξουμε κάτι τέτοιο, να πούμε για τα ενδιάμεσα και να έχουμε μια εικόνα καλύτερη για το που βαδίζουν τα νούμερά μας. Τώρα, εδώ αν θα κάνουμε refresh, θα τα ξαναφορμάρει γιατί το default στα options είναι να κάνει auto fit column width, ούτως ώστε να έρθει κάτι να είναι όπως να μπορείς να το χωρέσει και να το δείξει. Αν όμως το προβλέπουμε και το βγάλουμε εμείς αυτό, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τόσο είναι αρκετό για κάθε κολόνα και να γίνει λίγο πιο όμορφο και αυτό εδώ το column labels να βάλουμε ένα space και να φύγει. Sum of label και να καθαρίσει λίγο το report. Τώρα, αν θέλαμε να το μορφοποιήσουμε κι άλλο, θα μπορούσαμε να διαλέξουμε κάτι από τα design και να βάλουμε κάποια άλλη μορφοποίηση εδώ ή να ξαναπειράξουμε τα νούμερα με καθόλου δεκαδικά και ούτω καθεξής. Τώρα, πάμε να κάνουμε ένα grouping με ημερομηνίες. Έστω ότι φέρνω εγώ το date στα φίλτρα. Εδώ αν πατήσω το φίλτρο θα δούμε ότι μου φέρνει μία-μία και δεν δείχνει να αναγνωρίζει την ημερομηνία για να μπορέσω να τη φιλτράρω εύκολα. Να πω ότι θέλω το Γενάρη ή θέλω το 26 ή οτιδήποτε. Ένας τρόπος για να φιλτράρω γρήγορα είναι insert με timeline όταν πρόκειται για πεδίο date. Οπότε εδώ μπορούμε με το alt να το κλειδώσουμε πάνω σε κάποιο κελί και να πούμε φέρε μου για αρχή τα χρόνια και δείξε μου τα νούμερα για το 24, για το 25, για το 26, για το 27. Τώρα εδώ κάποιος θα πήγαινε να πάρει ένα-ένα τα reports για να τα βγάλει κάθε χρονιά. Δεν είναι ο πιο γρήγορος τρόπος αυτός. Ο πιο γρήγορος τρόπος είναι ως εξής. Έχει ένα μικρό trick. Τι κάνουμε? Παίρνουμε το date και το βάζουμε κάτω από το branch ας πούμε και λέμε ότι εγώ θα πάω να γκρουπάρω αυτό το πεδίο που λέγεται date, δεξί κλικ group. Θα το γκρουπάρω σε years για αρχή και θα δούμε τα υπόλοιπα. Οπότε, OK. Και τώρα έχουμε μια καλύτερη εικόνα. Αλλά τώρα παρατηρούμε ότι έχει προσθεθεί ένα κομμάτι, ένα field που λέγεται years από τη μεταβλητή date. Αυτό τώρα μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε για να το βάλουμε στα φίλτρα και πλέον εδώ έχουμε λιγότερες μεταβλητές. Και πέρα από αυτό, αν θέλαμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο report για κάθε χρονιά, χωρίς να το έχουμε έτσι και να ζει το καθένα στο δικό του sheet, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε μια λειτουργικότητα που έχει στο Pivot Table Analyze, στα options, και λέει Show Report Filter Page. Τι θα πάει να κάνει αυτό? Για τη μεταβλητή υγείας θα πάει να φτιάξει ένα ξεχωριστό sheet. Και όντως έτσι έκανε. 24, 25, 26, 27. Και βλέπουμε ότι έχει φτιάξει και για τα κενά σημεία, τέλος πάντων, για τις περιόδους που είναι εκτός. Αυτά τα δύο μπορούμε να τα σβήσουμε πάρα πολύ εύκολα και σε 3 κλικ πρακτικά φτιάξαμε ένα sheet για την κάθε υποπερίπτωση και μπορεί αυτό να εκτυπωθεί, να δοθεί σε κάποιο συνάδελφο, μπορεί να πάει οπουδήποτε. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Το grouping εδώ, πέρα από τη χρονιά, μπορούμε να κάνουμε multiple grouping, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε ένα group εδώ και να πούμε quarters, months, για να τα έχουμε όλα. Εδώ λοιπόν θα παράξει μια ιεραρχία. Αυτή η ιεραρχία σε αυτό το view δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά και θα συζητήσουμε γιατί. Ας διώξουμε αυτό λίγο πιο πέρα. Ένα άλλο view που θα εξυπηρετούσε λίγο καλύτερα την προβολή είναι το report layout tabular form. Γιατί εδώ έχουμε χρονιές, έχουμε ένα τίτλο για κάθε κολόνα. Χρονιές, quarters, months, branch κτλ. Και μας δείχνει και τα total στο κάτω μέρος με ένα γρήγορο τρόπο. Αν δεν μας ενδιαφέραν
τα totals και τα subtotals. Μπορούμε να διώξουμε τα subtotals φερρυπίν και να έχουμε μόνο τα grand totals που είναι εδώ και στο κάτω μέρος, κάτω-κάτω. Εδώ. Ή θα μπορούσαμε να διώξουμε και τα ίδια τα grand totals, ή θα μπορούσαμε τα subtotals να τα δείχνουμε στο κάτω μέρος ή στο πάνω μέρος του κάθε group, σε κάθε περίπτωση. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε το εξής. Αν θέλαμε αυτό να το τυπώσουμε και κάποιος κύριος ήταν στη δεύτερη σελίδα, δεν θα μπορούσε να καταλάβει τι διαβάζει, ποια χρονιά διαβάζει. Άρα, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? Μπορούμε να πούμε ότι στις μεγάλες χρονιές που κάνουμε span μακριά, να κάνουμε ένα field settings και να κάνουμε repeat item labels. Άρα, κάθε item του 24, 25 κτλ. Του field επαναλαμβάνεται. Όσες φορές χρειάζεται, όσες είναι οι γραμμές. Και έρχεται πιο κοντά στη μορφή που έχει αυτός ο πίνακας, μόνο που εδώ δεν είχαμε ξεχωριστή κολόνα για τη χρονιά και άρα εδώ το Excel πήγε και μας το υπολόγισε μόνο του. Και τα quarter αντίστοιχα, field settings, repeat item labels, μπορεί να κάνουμε το ίδιο και γι' αυτό. Οπότε, αυτός είναι ένας ακόμα τρόπος για να βλέπουμε το grouping και πάμε να δούμε τώρα τι άλλα φίλτρα μπορούμε να βάλουμε. Πέρα από το timeline που ήταν ένα UI φίλτρο, υπάρχουν και τα slicers. Τα slicers θα μπορούσαμε να πάρουμε οποιαδήποτε από τις μεταβλητές που υπάρχουν εδώ, τις χρονιές, να πάρουμε τα branches και τα products και να πατήσουμε OK. Εδώ λοιπόν με αυτά τα τρία slicers μπορούμε να διαλέξουμε και να κάνουμε πιο σύνθετες ερωτήσεις. Φερρυπίν. Πάμε να πιάσουμε το 24 για να έχουμε λιγότερα δεδομένα και να δούμε η Αθήνα το 24 πώς πήγε, ή η Αθήνα και η Σπάρτη το 24 πώς πήγε, ή αυτά τα δύο προϊόντα που με ενδιαφέρουν. Γιατί βλέποντας, ξεφιλτράροντας, είδα ότι το 24 αυτά τα τρία branches δεν είχαν καθόλου λάκτα. Οπότε αυτό είναι ένα στοιχείο που μας λέει ότι εκεί δεν υπήρχαν δεδομένα. Αυτό το ανακαλύψαμε φιλτράροντας. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ? Μπορούμε να φτιάξουμε κάποιο chart. Πώς γίνεται αυτό? Ας διώξουμε τα δεδομένα εδώ και ας κάνουμε collapse βήμα-βήμα όλα μας τα στοιχεία. Collapse entire field. Άρα εδώ φτάνουμε σε κάτι πιο συγκεντρωτικό. Τώρα, εδώ με insert pivot chart μπορούμε να πάρουμε, ας πούμε, τα stacked columns για να βλέπουμε τις συνολικές πωλήσεις για κάθε προϊόν και το κάθε προϊόν έχει χρώμα και βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιες λειτουργικότητες εδώ. Υπάρχει λοιπόν το years που μπορούμε να διαλέξουμε με την ίδια λογική που διαλέξαμε και πριν, το 25 φερρυπίν, και βλέπουμε ότι πιάστηκε και εδώ, πιάστηκε και εκεί, πιάστηκε σε διάφορα σημεία εκτός από το timeline που δεν επικοινωνεί με τα υπόλοιπα. Οπότε βλέπουμε τα αποτελέσματά μας από εδώ ή μπορούμε αντίστοιχα τα quarters και ούτω καθεξής. Ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το syncplin που έχει εδώ. Αυτό που έκανα collapse πριν μπορούμε να το κάνουμε εδώ ακολουθώντας την ιεραρχία που φαίνεται στα rows. Άρα εδώ αν πιάναμε το pivot table στα rows έχουμε years, quarters, months κτλ. Άρα αντίστοιχα και εδώ στο axis έχουμε πάρει years, quarters, months κτλ. Αν προσθέσω συν, εδώ θα ανοίξει η ιεραρχία και θα μας δείξει όλο το detail που είχαμε. Επειδή είχα κάνει collapse μόνο στο πάνω επίπεδο, έκανε expand όλα τα επίπεδα. Αν πάω βήμα-βήμα τώρα, θα μου το πάει πρώτα σε μήνες, κάνει collapse το branch, μετά σε quarters, κάνει collapse το months και μετά σε years. Οπότε εδώ έχουμε μια γρήγορη εικόνα για να δούμε ό,τι χρειάζεται να δούμε σε σχέση με τα προϊόντα μας. Τώρα, εδώ θα μπορούσε ο καθένας να βάλει και τις τιμές. Περνάμε στο χώρο των γραφημάτων, που θα μπορούσαμε να έχουμε τις τιμές από κάτω, μπορούσαμε να έχουμε συμπλήν και να έχουμε ένα γράφημα για όλα και να μην χρειάζεται να δώσουμε το αναλυτικό μας report σε κάποιον και να έχουμε τον πίνακα που είναι πιο ευανάγνωστο, το chart που είναι πιο ευανάγνωστο και ούτω καθεξής. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε με τα pivot charts? Θα μπορούσαμε να δούμε
τα fields για αρχή, αλλά για τα fields ας πάμε σε μια πιο απλή μορφή. Θα ξαναφτιάξουμε τώρα ένα pivot table από την κανονική του μορφή στο existing worksheet και θα το ρίξουμε εδώ. Okay. Και θα πούμε ότι θέλω για κάθε προϊόν να μου φέρεις τα sales. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εδώ, αν βάζαμε και το date, θα μας έφερνε όλη την ιεραρχία. Ωραία, που έχουμε ξαναδεί. Αν αφήσω και κάνω ένα group εδώ, μέρα-μέρα, θέλω να γκρουπάρω μόνο για τις μέρες Φερπίν. Εδώ λοιπόν μου δείχνει μέρα-μέρα ποιο είναι το κόστος του, ποιο είναι οι πωλήσεις για κάθε ένα από τα προϊόντα μας. Έστω ότι οι πωλήσεις εδώ, οι τιμές αυτές που έχουμε, δεν είναι οι πωλήσεις, αλλά είναι το κόστος των προϊόντων μας. Και ξέρουμε ότι πουλάμε στον τελικό πελάτη 20% πάνω και θέλουμε να υπολογίσουμε γρήγορα το 20%. Αν ήμασταν σε ένα πίνακα θα ξέραμε πώς το έκαναμε. Θα κάνουμε ίσον το δίπλα κελί επί 1,2. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και εδώ. Οπότε, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Δεν θα το κάνουμε στο δίπλα κελί, αλλά θα πάμε στο ίδιο το pivot και θα πούμε fields, calculated field. Και θα πούμε εδώ sales uplift. Οπότε, τι θα υπολογίσουμε εδώ? Θα πούμε ότι είναι το ίδιο το sales, πολλαπλασιασμένο αυτή τη φορά, επί 1,2. 20%. 1,2. Κάνουμε add. Βλέπουμε ότι προσθέθηκε το sales uplift εδώ και υπάρχει και εδώ. Οπότε, με το που το φτιάξαμε, το προσθέτει απευθείας δίπλα και βλέπουμε ότι με το uplift θα ήταν τόσο. Και κάθε τιμή είναι αυτή. Άρα, και αυτό είναι ένα γρήγορο εργαλείο το οποίο θα μπορούσαμε να δούμε. Βγάζω το sales uplift και θα πάω να γκρουπάρω πάλι με τις χρονιές το date για να δούμε και κάτι ακόμα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι βάλε μου τα years στην κολόνα και να βλέπω χρονιά-χρονιά ποια είναι τα δεδομένα μας. Πού μας βοηθάει αυτό? Θα μπορούσαμε να πούμε ότι αν ξαναπάρω το sales και το βάλω δίπλα ακριβώς, τι άλλαξε εδώ? Έχω 2 φορές το ίδιο νούμερο για κάθε χρονιά. Όμως, φτιάξαμε αυτή τη γραμμή οπότε και τώρα τι έχουμε? 2 νούμερα. Δεν μας χρησιμεύει κάπου όπως είναι γιατί βλέπουμε την ίδια πληροφορία. Αλλά θα μπορούσαμε να πούμε ότι θέλω να δω τις διαφορές χρονιά-χρονιά. Άρα θα μπορούσα να πω εδώ show values as και να κατέβω λίγο να βρω difference from. Υπάρχουν και άλλες επιλογές άμα θέλουμε για ποσοστά. Αλλά πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Difference from, σε ποιο πεδίο να βασιστώ, στο years που έχουμε εδώ και πήγαινε στο previous. Άρα το πρώτο δεν θα έχει previous, ok. Το δεύτερο θα μας δείξει τη διαφορά. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι αυτό από εκείνο διαφέρει 513. Αυτό από εκείνο έχει πτώση και ούτω καθεξής. Εδώ, αν πηγαίναμε στο ίδιο το sales 2, στο number format και πηγαίναμε στα custom, που έχουμε τα red και τα λοιπά, θα μπορούσαμε να δούμε στα γρήγορα, σε αυτό το πίνακα, και που έχουμε μείωση, αλλά και πόσοι είναι. Και αν θα θέλαμε να κάνουμε drill down, θα κάνουμε ένα διπλό κλικ πάνω στο 92 και θα μας έφτιαχνε ένα sub-report με όλες τις τιμές από τον αναλυτικό πίνακα, εδώ, στο οποίο θα βλέπαμε πού οφείλεται αυτή η πτώση και αν μπορούμε να πάρουμε κάποια απόφαση για αυτό. Τώρα, αυτό που θέλει προσοχή σε όσους χρήστες χρησιμοποιούν το Excel με φόρμουλες κτλ. Είναι ότι το pivot table δεν κάνει refresh αυτόματα και πρέπει να κάνουμε χεράτα refresh. Ή refresh όλα από εδώ, είτε να πάμε στο ίδιο το pivot και να διαλέξουμε μόνο refresh για το συγκεκριμένο αν έχουμε πάρα πολλά, είτε να πάμε στο ίδιο το table και να πούμε στα options να κάνει refresh όταν ανοίγουμε το αρχείο. Δεν είναι ενδείκτη, γι' αυτό το έχουν και απενεργοποιημένο. Οπότε, εδώ επίσης ένα καλό trick είναι όταν αφαιρούνται δεδομένα από τη λίστα και δεν προσθέτονται μόνο,
είναι να διώχνουμε τα data, να μην τα κρατάει και να κρατάει none. Γιατί μας επηρεάζει τα slicers κάποιες φορές και αφήνει κατάλοιπα. Οπότε μπορούμε να βάλουμε none εδώ και όταν θα αφαιρεθούν δεδομένα να αφαιρεθούν και από τα slicers. Αυτά σε γρήγορες γραμμές για τα pivot table. Είναι νομίζω μια καλή εικόνα για το τι μπορείς να κάνεις. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις παραπάνω και θα μπορούσαμε να έχουμε 4 και 5 session για το καθένα. Αλλά πάμε με αυτά. Γράψτε μου στα σχόλια ό,τι απορίες έχετε σχετικά για να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε κάποια custom άσκηση και να μην επεκταθούμε παραπάνω εδώ.